Για να κριθεί η καταλληλότητα των τροφίμων για αναδιανομή, ελέγχεται η υπολοιπόμενη διάρκεια ζωής ή η ημερομηνία λήξης. Τα προϊόντα με μεγαλύτερη διάρκεια ζωής είναι τα πιο σημαντικά. Για την ασφάλεια των τροφίμων, κοιτάμε τις σημάνσεις, κατανάλωση πριν και κατανάλωση μέχρι. Πώς ξέρουμε όμως ότι το προϊόν είναι ασφαλές μετά την ημερομηνία που αναγράφεται στη σήμανση κατανάλωση πριν? Αρχικά, συνίσταται ο έλεγχος της ασφάλειας του τροφίμου με βάση τη μυρωδιά του. Στη συνέχεια, κοιτάμε την ακεραιότητα της συσκευασίας, την απουσία σκουριάς ή μούχλας, εντόμων και ξένων σωματιδίων, καθώς και το αν τηρήθηκε η σωστή θερμοκρασία αποθήκευσης. Κατανάλωση μέχρι είναι η λεγόμενη ημερομηνία ασφαλείας και ισχύει για τρόφιμα που είναι ευπαθή στα μικρόβια. Κατανάλωση πριν είναι η ημερομηνία που δεν υποδηλώνει ασφάλεια, αλλά την ημερομηνία ποιότητας, δηλαδή την ημερομηνία που το τρόφιμο διατηρεί τις ποιοτικές του ιδιότητες με σωστή αποθήκευση. Η ημερομηνία λήξης στην σήμανση κατανάλωση μέχρι δείχνει ότι τα τρόφιμα γίνονται μη ασφαλή και δεν πρέπει να δωρίζονται ή να καταναλώνονται. Η ημερομηνία λήξης στην σήμανση κατανάλωση πριν δείχνει ότι τα τρόφιμα μπορούν να δωριστούν και να καταναλωθούν και μετά το πέρας της ημερομηνίας, εφόσον είναι ασφαλή, αλλά υπάρχει πιθανότητα μειωμένης ποιότητας. Οι κανονισμοί και τα πρότυπα για την ασφάλεια των τροφίμων, όπως και οι κατάλληλες μέθοδοι χειρισμού, αποθήκευσης και προετοιμασίας, πρέπει να εφαρμόζονται σε όλα τα τρόφιμα. Αυτό θα διασφαλίσει ότι πληρούνται όλα τα απαιτούμενα πρότυπα ασφαλείας. Οργανισμοί που δέχονται τρόφιμα, τράπεζες τροφίμων ή φιλανθρωπικά ιδρύματα μπορούν να ελέγξουν την καταλληλότητα και την ποιότητά τους. Οι πληροφορίες αυτές επηρεάζουν την αποτίμηση και την επιλογή των μελλοντικών δωρεών και συμβάλλουν στη συνολική εκτίμηση της ποιότητας. Μία σπασμένη ή κατεστραμμένη συσκευασία μπορεί να οδηγήσει σε μόλυνση ή μείωση της ποιότητας του προϊόντος.